τους μετανάστες μας συνεχίζεται. Θα ζήσω όμως. Σας το είπα, Φράου Γκρίτε. Θα ζήσω. Αντωνέλα τη λένε. Ναι. Τη Φράου Γκρίτε τη λένε Αντωνέλα. Η χώρα διήρχετο μίαν κρίση, αναζητούσα διέξοδον εξ ενός πολιτικού αδιεξόδου εις το οποίο είχε εισέλθει. Και ο πατέρας, πίσω από το κάγκελο. Δεν υπογράφω! Δεν προδίδω τις ιδέες μου εγώ! Μια πατρίδα κατεστραμμένη, ένας μετανάστης. Μια ιστορία που σήμερα επαναλαμβάνεται σε ένα έργο επίκαιρο και συγκλονιστικό. Τελικά, το κάρβουνο που καίγεται είμαστε εμείς, που το βγάζουμε από την κοιλιά της γης στο φως. Άντε, γεια μας! Όταν συνάντησα το Στέλιο, του Θανάση Σκρουμπέλου. Παίζει ο ηθοποιός Θοδωρής Προκοπίου. Σκηνοθεσία Γιώργος Σουξές. Σκηνικά κοστούμια Άννα Μαχαιριανάκη. Κινησιολογική επιμέλεια Βάσια Αγγελίδου. Φωτισμοί Γιώργος Φωτόπουλος. Φωτογραφίες Κώστας Χατζηδάκης. Βοηθός σκηνοθέτη Ήρης Τσιμπρή.